Καλημέρα σε όλους. Συμπληρωματικό βίντεο μετά το live που έκανα προχθές, γιατί από ό,τι φαίνεται όταν κάνω live προσπαθώ να πω κάποια πράγματα και στο τέλος λέω τα μισά, γιατί γίνονται πολλά κατά διάρκεια, είναι live, υπάρχει θέμα και δεν μπορείς να πεις τα πράγματα όπως θες ακριβώς. Λοιπόν, κάποιες διευκρινήσεις για κάποιους παίκτες που ανέφερα, για όχι μεταγραφές του Παναθηναϊκού, για παίκτες που πιθανόν θα μπορούσαν να απασχολήσουν τον Παναθηναϊκό μας. Γιατί αν περιμένετε από τους ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού, οι οποίοι το μόνο που λένε είναι ότι δεν ξέρουν τι γίνεται, όπως και στην περίπτωση τότε του Χεζόνια που κανείς δεν ήξερε τίποτα και ο Χεζόνια υπέγραψε την επόμενη μέρα, προφανώς δεν κάνουν κανένα search, δεν ψάχνουν ούτε transfer rumors, ούτε κοιτάνε αμερικάνικα site, δεν κοιτάνε τίποτα και λένε απλώς δεν κινείται τίποτα. Λοιπόν, ας διευκρινίσουμε 5 πράγματα για τους παίκτες που είναι υποτιθέμενοι στόχοι του Παναθηναϊκού ή θα μπορούσαν να ήταν υποτιθέμενοι στόχοι του Παναθηναϊκού, και κάποιους παίκτες που παρόλο που ήταν ελεύθεροι όπως ανέφερα, ήταν απίθανο να έρθουν στον Παναθηναϊκό και οι περισσότεροι από αυτούς έχουν αρχίσει ήδη και κρίνουν τις ομάδες. Είχα αναφέρει ότι ήταν ελεύθερος και όντως ήταν ελεύθερος από τους Pelicans ο τεράστιος Valanciunas. Είχαν πει ότι η πιθανότητα να έρθει στον Παναθηναϊκό ήταν πάρα πολύ μικρή. Είχε 15+ εκατομμύρια συμβόλαιο και σύμφωνα με το ρεπορτάζ του ESPN και πολύ έγκριτων δημοσιογράφων υπογράφει στους Wizards με συμβόλαιο 30 εκατομμυρίων. Εντάξει, λογικό ήταν ότι ένας τέτοιος παίκτης είναι ανάρπαστος για την Αμερική, ένας πάρα πολύ καλός παίκτης και δεν δυσκολευόταν, όπως είχα ξαναπεί, να βρει ένα συμβόλαιο της τάξεως των 10+ εκατομμυρίων το χρόνο. Επίσης, ως ελεύθερο είχα αναφέρει και ένα άλλο παίκτη που επίσης ήταν σχεδόν απίθανο να έρθει στον Παναθηναϊκό, ήταν ο Μόριτς Βάγνερ, τον Orlando Magic, που σύμφωνα με το ρεπορτάζ και αυτός θα κάνει resign στην ομάδα του Orlando. Όχι ότι είχε παίξει ποτέ αυτό το όνομα στον Παναθηναϊκό, αλλά ήταν ένας από τους πιθανούς ελεύθερους παίκτες Ευρωπαίους που θα μπορούσε να κοιτάξει ο Παναθηναϊκός για το πολύ μεγάλο μπαμ. Από εκεί και πέρα, ο Drummond ανανεώνει με τους Pistons, ήταν και αυτός ελεύθερος, είχε πολύ χαμηλό συμβόλαιο την προηγούμενη χρονιά. Μάλλον υπογράφει με τους Pistons διετές συμβόλαιο με 10 εκατομμύρια ευρώ. Και πάμε τώρα στους παίκτες οι οποίους είχαμε στην κορυφή και συζητάγαμε ότι θα μπορούσαν να έρθουν στον Παναθηναϊκό και ήταν οι πιο πιθανόν εφικτοί παίκτες να έρθουν στον Παναθηναϊκό. Λοιπόν, ο Τάις, ο Γερμανός παίκτης, ο οποίος είχα πει ήταν ένα από τα ιδανικά πακέτα για τον Παναθηναϊκό. Είχα πει ότι είναι ό,τι καλύτερο ο Παναθηναϊκός μαζί με τον Ιμπάκα, θα μιλήσω αυτόν σε λίγο. Ο Τάις, από ό,τι ξέρω, είχε μια κρούση από τον Παναθηναϊκό, αλλά δεν προχώρησε παρακάτω, γιατί έχει ως πρώτο μέλημά του να μείνει στο NBA. Υπάρχουν πληροφορίες ότι τον έχει προσεγγίσει ξανά η πάγη γνώριμη που έχει περάσει και χρόνια εκεί, η Boston Celtics, για να του προσφέρουν ένα συμβόλαιο βετεράνο, που σημαίνει είναι περίπου στα 2,5 εκατομμύρια δολάρια, περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Τώρα ο Παναθηναϊκός θέλει να χτυπήσει ένα πάρα πολύ καλό παίκτη, πρέπει να του δώσει τα διπλά λεφτά για να μπορέσει, πιστεύω, να έρθει στην Ευρώπη. Αλλά είναι ότι υπάρχει όντως ενδιαφέρον από τους Boston Celtics και στην πρώτη κρούση που του είχε κάνει ο Παναθηναϊκός δεν είχε πει ότι θα περιμένει το NBA πρώτα. Περιμένουμε για αυτόν τον παίκτη. Από εκεί και πέρα, ο μοναδικός που ξέρουμε ότι ακούει προτάσεις στην Ευρώπη και βρίσκεται στην Ευρώπη είναι ένας άλλος παίκτης που ταιριάζει πάρα πολύ στον Παναθηναϊκό, είναι ο Ιμπάκα, ο οποίος διέπρεψε ότι έχει υπογράψει με την Real Madrid εδώ και εβδομάδες και είναι μοναδικός παίκτης που φαίνεται, μαζί και με άλλο ένα που θα σας πω μετά, ότι ακούει ακόμα προτάσεις για να, για να μείνει στην Ευρώπη και στην Ευρωλίγκα. Πιστεύω ότι είναι ένα τέλειο fit, έστω και για 1 χρόνο. Από εκεί και πέρα, ένα άλλο πολύ καλό fit που είχα στο μυαλό μου ήταν ο Ντάνιελ Σάριτς, ο γνωστός παίκτης που έπαιξε και στην ΕΦΕΣ. Έφυγε ως 4-5, έπαιξε 4 και τα τελευταία χρόνια έγινε ένα versatile 5 που έπαιζε στους Golden State Warriors με αρκετά καλά νούμερα, με 8 πόντους και 4,5 rebound. Εγώ πιστεύω ότι ήταν ένα πολύ καλό fit για τον Παναθηναϊκό. Φαίνεται όμως και αυτός ότι
βρίσκεται στο στόχαστρο των New York Knicks, γιατί θέλουν ένα ψηλό που είναι versatile, να μπορεί να βγαίνει έξω να σουτάρει, να μπει στη ρακέτα, να μπορεί να βγαίνει σε καταστάσεις με heads out και είναι ένας αρκετά καλός παίκτης, ο οποίος πιθανόν και αυτός θα ανανεώσει, ας πούμε θα κάτσει παραπάνω στο NBA. Πιστεύω ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος θα μπορούσε να κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στην Ελλάδα και στην Ευρωλίγκα, που όμως, όπως έχω ξαναπεί, ότι όλοι αυτοί οι παίκτες που αναφέρουμε είναι παίκτες όπου βρίσκουν εύκολα συμβόλαιο στο NBA. Από εκεί και πέρα, ένα από τα που λένε, ο Γκόγκα Μπιτάτζε, δεν έβρισκε χρόνο στο Ορλάντο, ως τρίτος ψηλός. Σίγουρα μάλιστα στην Ευρώπη θα κάνει τεράστια διαφορά. Ακούγεται και αυτός για τους New York Knicks. Πιθανό ενδιαφέρον, δεν υπάρχει, είναι πολύ φημολογούμενο. Πιστεύω ότι είναι από τους παίκτες που μπορούν να έρθουν στην Ευρώπη με το κατάλληλο συμβόλαιο, γιατί δεν είχε μεγάλο συμβόλαιο, έπαιρνε περίπου 1 εκατομμύριο στο χέρι, όπως επίσης και ο Bob Bamba, που τον είχα αναφέρει και εγώ αυτόν τον παίκτη, που είναι και αυτός ένα perfect fit, τον Φιλαδέλφια. Είναι οι δύο παίκτες οι οποίοι δεν έχουν στα χέρια του, ας το πούμε, προτάσεις, δηλαδή που να ξέρουμε σίγουρα ότι έχουν προτάσεις από το NBA. Αν ο Παναθηναϊκός θέλει να αποκτήσει ένα ψηλό πολύ ποιοτικό, πιστεύω ότι τώρα είναι η ώρα, ή ακόμα δεν ξέρω αν το έχει κάνει ήδη. Είναι τώρα η ώρα να χτυπήσει την πόρτα αυτών των παιχτών, όπως ο Τάις, που είναι πιο δύσκολος από όλους, γιατί έχει ενδιαφέρον και από αρκετές ομάδες, όπως είναι ο Μπιτάτζο, όπως είναι ο Μπάμπα. Και από εκεί και πέρα, αν δεν μπορέσει να καταφέρει να πάρει κανένα από αυτούς, θα έλεγα ότι ο Παναθηναϊκός πρέπει να κλείσει άμεσα τον Ιμπάκα. Γιατί μετά μπλέκει σε καταστάσεις με στοιχήματα. Τώρα θα μου πείτε ποιο παίκτη μπορεί να πάρει άλλο μετά. Παίκτες τύπου Wiley για μένα είναι στοιχήματα. Δηλαδή θα προτιμούσα να κρατήσει τον Μπαλτσερόφσκι και να το δουλέψει παρά να πάρει ένα παίκτη που παίζει την τόφας και παίζει μόνο με pick and roll και τίποτα άλλο. Που δεν έχει shoot, δεν έχει κινήσει με στη ρακέτα. Είναι παίκτης ο οποίος δεν θα προσφέρει κάτι παραπάνω σε σχέση με τον Λεσόρ. Επίσης και ο Willy Hernangomez είναι μια αξιόπιστη λύση, κακός αμυντικά, πολύ καλός επιθετικά, ο οποίος όμως πρέπει να πληρώσει και ρήτρα για να τον πάρει από την Μπαρσελόνα. Άρα η γνώμη μου προσωπική είναι ότι αν ο Παναθηναϊκός θέλει να πάρει ένα παίκτη που να κάνει τη διαφορά μαζί με τον Λεσόρ και να είναι πανίσχυρο στη ρακέτα, είναι τώρα. Δηλώσεις τύπου ρεπόρτερ ότι ο Παναθηναϊκός θα περιμένει, μπορεί μέχρι και το Σεπτέμβριο, μέχρι το Σεπτέμβριο μπορεί να πάρει κανένας ψηλός. Δηλαδή μιλάμε ήδη για Ιούνιο και οι free agent έχουν αρχίσει ήδη και κλείνουν. Μπορεί το NBA, ήδη πολλοί από αυτούς κλείνουν συμβόλαια στο NBA. Περιμένουμε, είδαμε, μπορεί ο Παναθηναϊκός να έχει κλείσει ήδη παίκτη και να περιμένει τα τελικά συμβόλαια ή δεν ξέρω τι, αλλά εγώ απλώς αναφέρω παίκτες και που ξαφνικά μέσα σε λίγες μέρες πως παίκτες βρίσκουν συμβόλαια και κλείνουν. Και για μένα θα ήταν το δανεικό σενάριο ο Παναθηναϊκός να πάρει ένα super παίκτη όπως Valanciunas ή ακόμα και ο Wagner, αλλά αυτοί οι παίκτες λόγω του ίντερνετ και λόγω κάποιων post ότι έρχεται κλείνει, παιδιά, είναι πολύ δύσκολο αυτοί οι παίκτες να έρθουν στην Ευρώπη τη στιγμή που βρίσκουν μεγάλα συμβόλαια στο NBA. Είναι πολύ απλό. Το επόμενο live θα γίνει, ελπίζω, με κάποια μεταγραφή αν γίνει σύντομα, ή θα κάνω κάποιο live πάνω στο προολυμπιακό για να μιλήσουμε λίγο για εθνική, γιατί ο Παναθηναϊκός δεν έχει κάτι το οποίο τρέχει τώρα και θα μιλήσουμε κιόλας αν υπάρχει πιθανότητα ο Παναθηναϊκός να κάνει κάποια κίνηση στο 3. Καλημέρα.